NASA αποκάλυψε τις προτεραιότητές της για την αποστολή Artemis 3, κατά την οποία θα εκτοξευτούν η πρώτη γυναίκα και ο επόμενος άντρας στη σελήνη το 2024. Η ομάδα του Artemis 3 Science Definition, η οποία αποτελείται από ομοσπονδιακούς υπαλλήλους και συμβούλους με πείρα στην σεληνιακή επιστήμη, άρχισε να συναντιέται το Σεπτέμβριο για να καθορίσει επιτακτικούς και εφικτούς επιστημονικούς στόχους για όλες τις πτυχές της αποστολής Artemis 3. Μερικοί από αυτούς είναι η λήψη δειγμάτων, η πραγματοποίηση επιτόπιων ερευνών και η εφαρμογή πειραμάτων. Η σελήνη αναφέρεται συχνά ως ο ακρογωνιαίος λίθος του ηλιακού συστήματος και αυτές οι έρευνες θα βοηθήσουν τους επιστήμονες να κατανοήσουν καλύτερα τις θεμελιώδεις πλανητικές διεργασίες που λειτουργούν σε όλο το ηλιακό σύστημα και πέραν αυτού. Όπως συνέβη και στην αποστολή του Απόλλω, κάθε δευτερόλεπτο του χρόνου ενός αστροναύτη στη σεληνιακή επιφάνεια θα σχεδιαστεί σχολαστικά. Η NASA επιδιώκει επίσης να δημιουργήσει μια βάση του Artemis μέχρι τα τέλη της δεκαετίας, που θα βρίσκεται στο νότιο πόλο της σελήνης, καθώς και να πραγματοποιήσει πειράματα για να κατανοήσει την προέλευση του ήλιου και το αστρονομικό μας περιβάλλον. Αυτό θα μπορούσε να αυξήσει την κατανόηση του ανθρώπου για το πώς σχηματίστηκε και εξελίχθηκε η σελήνη, πώς αλληλεπιδρά με τον ήλιο και πώς αναπτύχθηκαν το νερό και άλλοι πόροι σε αυτήν. Τον Αύγουστο του 2020, οι επιστήμονες πρότειναν τη χρήση τεράστιων σωλήνων λάβας κάτω από την επιφάνεια του Άρη και της σελήνης για βάση σε μελλοντικές αποστολές. Επιπλέον, το νερό κάτω από την επιφάνεια της σελήνης θεωρείται αρκετά ρηχό ώστε να μπορεί να προσεγγιστεί από τον άνθρωπο, καθώς βρέθηκε ότι οι μετεωρίτες χτυπάνε τη σεληνιακή ατμόσφαιρα με υδρατμούς. Αξίζει να σημειωθεί ότι η παγκόσμια πανδημία του COVID-19 επηρέασε ορισμένες επιχειρήσεις της NASA, αφού έκλεισαν 18 μεγάλες εγκαταστάσεις της, γεγονός που σήμαινε ότι η ανάπτυξη του Space Launch System και του διαστημοπλοίου Orion έπρεπε είτε να καθυστερήσει είτε να ανασταλεί.